Τον λόγον έχει ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου, κύριος Ιερόθεος. Θεολογία και πολιτική είναι το θέμα. Τον παρακαλούμε να παρέλθει στο βήμα. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα και αγαπητέ αδελφέ Πειραιός, κύριε Σεραφείμ, Σεβασμιότατε Μητροπολίτε, αγαπητοί αδελφοί. Όπως αντιλαμβάνεστε από το πρόγραμμα, η δική μου ομιλία είναι εισαγωγική, μάλλον είναι η πρώτη εισήγηση την οποία θα κάνω και επομένως θα είναι λίγο γενική. Δεν θα πω σε λεπτομέρειες. Και επίσης, όπως αντιλαμβάνεστε και όπως είπε ο Πρόεδρος, ο αγαπητός μας πατήρ Γιώργος Μεταλλινός, ότι πρέπει να περιοριστούμε σε ένα πλαίσιο 20 λεπτών, άρα αναγκαστικά μειώνω την ανάγνωση της εισηγήσεως στο ίμιση. Πιστεύω να είμαι μέσα στα πλαίσια της ώρας μου. Ένα από τα μεγαλύτερα χαρίσματα των χριστιανών, κληρικών μοναχών και λαϊκών, που είναι μέλη της Εκκλησίας, είναι ότι αποτελούν την εγρηγορούσα συνείδηση. Η δε μεγαλύτερη προσφορά των ποιμένων της Εκκλησίας, όπως γράφει ο μακαριστός ηγούμενος της Ιεράς Μονής του Οσίου Γρηγορίου του Αγίου Όρους, Αρχιμανδρίτης Γεώργιος Καψάνης, είναι να ενεργοποιεί την εγρήγορση της συνειδήσεως του πληρώματος της Εκκλησίας. Αυτό έχει μεγάλη σημασία όταν μάλιστα ο λαός του Θεού σήμερα αφήνει εν πολλής αδρανές και ανενέργητον το χάρισμα τούτο. Η εγρήγορση της Ορθοδόξου συνειδήσεως αποτελεί τη μεγαλύτερη απόδειξη ότι τα μέρη της Εκκλησίας είναι ζωντανά και όχι νεκρά. Εμείς δε, οι κληρικοί παντός βαθμού και οι λαϊκοί θεολόγοι, έχουμε μεγάλη ευθύνη όταν δεν καλλιεργούμε στο ποιμνιό μας την εγρήγορση της συνειδήσεώς του, αλλά αρκούμαστε σε μια κοινωνική διακονία και σε μια πολιτιστική απλώς προσφορά και δεν προσφέρουμε τον Ορθόδοξο Λόγο που είναι η προϋπόθεση της σωτηρίας μας. Η θεολογία, όπως εκφράστηκε από τους ζωντανούς οργανισμούς, δηλαδή τους προφήτες, τους αποστόλους και τους πατέρες, είναι μεγάλο χάρισμα και η χάρη της θεολογίας σώζει τον άνθρωπο. Αυτή είναι μια μικρή εισαγωγή για να προχωρήσει το θέμα μου, που είναι θεολογία και πολιτική και οπωσδήποτε έχει αναφορά στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, η οποία πρόκειται να συνέλθει όπως έχει προγραμματιστεί κατά την εορτή της Πεντηκοστής του έτους που διανύουμε. Πρόκειται όντως για μεγάλο εκκλησιαστικό γεγονός, το οποίο πρέπει να κινηθεί στη θεολογία της Εκκλησίας μας, να είναι προϊόν της εγρηγορούσης συνειδήσεως του πληρώματος της Εκκλησίας και φυσικά θα πρέπει να αποδεσμεύεται από την κοσμική πολιτική. Έτσι λοιπόν, το πρώτο σημείο το οποίο θα προσφέρω στην παρούσα ομίγυρη είναι η θεολογία της Πεντηκοστής. Γιατί η μέλουσα να συγκληθεί Αγία και Μεγάλη Σύνοδος θα πραγματοποιηθεί την ημέρα της Πεντηκοστής και ασφαλώς έχει επιλεγεί συμβολικά αυτή η ημέρα για να εκφράσει την ενότητα του χριστιανικού κόσμου. Τι είναι όμως αυτή η Πεντηκοστή? Η Πεντηκοστή είναι μια μέρα που δείχνει ποια είναι η αληθινή θεολογία της Εκκλησίας και η λειτουργική ενότητά της. Πρόκειται για τη θεολογία της Αποκαλύψεως του Αγίου Τριαδικού Θεού μέσα στο φως τους Αγίους. Οι Απόστολοι δια του Αγίου Πνεύματος ενώθηκαν με τον Χριστό και έγιναν μέλη του σώματός του. Ο Χριστός στην αρχιερατική προσευχή του ευχήθηκε στον Πατέρα του, ώστε οι μαθητές του να έχουν ενότητα μεταξύ τους. Τήρησον αυτούς εν το όνομα σου, ο δε δοκάς μου, ή ναός εν καθώς εμείς. Αυτό το επανέλαβε και πιο κάτω για να πει «Η να πάντες ένωση και είναι και αυτή εν ημίν ένωση». Αυτή η ενότητα των μαθητών εν Χριστώ πραγματοποιήθηκε την ημέρα της Πεντηκοστής. Δεν πρόκειται για μια εξωτερική ενότητα, ούτε για μια διανοητική ενότητα, ακόμη και με την ίδια πίστη, αλλά είναι ενότητα μέσα στη δόξα του Θεού και όχι απλώς ενότητα κειμένων. Αυτό φαίνεται από τους ίδιους λόγους του Χριστού στην αρχιερατική προσευχή όταν λέγει «Και εγώ την δόξαν, ειν δε δοκάζμη, δε δοκαυτής».
ή ναός είναι εν, καθώς εμείς ένας μεν. Εγώ εν αυτής και εσύ εν εμή. Ή ναός είτε τελειωμένη σεν. Θέλω ή να όπου εγώ ημί κακίνει ως μετε μου ή να θεωρώσει την δόξαν την εμήν ειν δε δοκάσμο και η δόξα είναι το φως. Είναι φανερό ότι το ή να όσοι ναι συνδέεται με τη δόξα του Θεού, το άκτιστο φως, με το τετελειωμένη εισέν, με το θεωρώσιν τη δόξα του Θεού. Πρόκειται για την ενότητα των μαθητών στη δόξα του Θεού, την ανάβασή τους στο ύψος της Πεντηκοστής, που είναι η θέωση. Η εμπειρία της Πεντηκοστής προξένησε τόση χαρά στους Αποστόλους, ώστε φάνηκαν ως μεθυσμένοι. Πρόκειται για τη μέθη του Αγίου Πνεύματος. Μια καταπληκτική ερμηνεία, τι είναι αυτή η μέθη του Αγίου Πνεύματος, δίνει ο Απόστολος Παύλος όταν προτρέπει τους χριστιανούς της Εφέσου. Και μη μεθύσκεστε ίνο, ενώ εστίν ασωτεία, αλλά πληρούστεν πνεύματι, λαλούντες εαυτής ψαλμής και ύμνης και οδές πνευματικές, άδοντες και ψάλλοντες εν την καρδία ημών το Κυρίο. Οι ψαλμοί και οι ύμνοι και οι οδές πνευματικές που άδονται και ψάλλονται στην καρδιά είναι η εσωτερική λειτουργία. Είναι η νοερά καρδιακή προσευχή, που είναι ο πρώτος βαθμός της θεωρίας. Δεν μπορεί να δοθεί καμιά άλλη εξήγηση αυτού του θεοπνεύστου του χωρίου, και σε πολλά συνέδρια που πηγαίνω τους ερωτώ, παρακαλώ δώστε μια άλλη εξήγηση. Και δείχνει ποια είναι η κατάσταση των χριστιανών μετά το Άγιο Βάπτισμα και ποια είναι η κατάλληλη πορεία προς την αυθεντική θεολογία ως θεοπτία. Ο Απόστολος Πέτρος που βρέθηκε στην Πεντηκοστή και προηγουμένως στο Όρος Σταβόρ είναι αποκαλυπτικός όταν γράφει «Ούγαρ σε σοφισμένες μύθεις εξακολουθήσαντες εγνωρίσαμε ρημήν την του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού δύναμη και παρουσίαν, αλλά επόπτε γεννηθέντες της εκείνο μεγαλειότητος». Η σε σοφισμένη μύθη είναι η φιλοσοφία της κλασικής μεταφυσικής του Πλάτωνος και του Αριστοτέλη, των νεοπλατωνικών, οι οποίοι έκαναν φιλοσοφία και σοφία την ειδωλολατρική θρησκεία, όταν μιλούσαν για τον κόσμο των ιδεών, το λεγόμενο εξεμπλαρισμό του Πλάτωνα και το πρώτο ακίνητο των κοινών, το λεγόμενο υλικομορφισμό του Αριστοτέλη. Όλοι αυτοί οι σεσοφισμένοι μύθοι εξαφανίστηκαν επάνω στο Όρος Σταβόρ, όταν οι Απόστολοι έγιναν επόπτε της εκείνου μεγαλειότητος, δηλαδή είδαν το άκτιστο φως του Θεού και μετήχαν αυτού. Και όταν στη συνέχεια, κατά την ημέρα της Πεντηκοστής, έγιναν μέλη του σώματος του σεσαρκωμένου λόγου. Αυτά δείχνουν την ισχυρότατη σχέση που υπάρχει μεταξύ των προφητών, των Αποστόλων και των Αγίων, διαμέσου των αιώνων, οι οποίοι εμπνέονται από το Άγιο Πνεύμα, μετέχουν του Θείου Φωτός του Τριαδικού Θεού και είναι πράγματι οι θεόπνευστοι και οι πραγματικοί ηγέτες του λαού του Θεού. Αυτοί δεν ομιλούν μέσα σε σοφισμένους μύθους, πράγμα που κάνουν οι αιρετικοί, αλλά είναι επόπτε της εκείνου μεγαλειότητος. Ακούν τη φωνή του Πατρός υπό τις μεγαλοπρέπους δόξεις και γίνονται πραγματικοί θεολόγοι στην Εκκλησία και φορείς της Πεντηκοστής. Όλη αυτή η θεολογία των Θεοπτών Αγίων πέρασε μέσα στις αποφάσεις των τοπικών και οικουμενικών συνόδων, στη γλώσσα της λατρείας και στις ευχές των μυστηρίων της Εκκλησίας. Είναι αυτό που ο μακαριστός πατήρ Γιώργος Φλωρόφσκι είχε πει, ότι υπάρχει στενή σχέση μεταξύ του Lex Credendi, δηλαδή του νόμου της πίστεως, και του Lex Orandi, του νόμου της προσευχής. Και βλέπουμε όλους τους όρους των Οικουμενικών Συνόδων και τις αποφάσεις ότι έχουν περάσει μέσα στα τροπάρια της Εκκλησίας μας και στις ευχές των μυστηρίων, ώστε υπάρχει μια θαυμαστή ενότητα μεταξύ των όρων και των δογμάτων της Εκκλησίας μας και ταυτόχρονα και των τροπαρίων που ψάχνουμε. Αυτή είναι η κοινή γλώσσα, η θεολογική γλώσσα των Αγίων.
Κάθε φορά που μια θεολογία αποδεσμεύεται από τη θεολογία των αποφάσεων των Οικουμενικών Συνόδων και τη θεολογία της λατρείας και των μυστηρίων της Εκκλησίας, αυτή είναι κοσμικευμένη θεολογία και δεν εκφράζει το μυστήριο της Πεντηκοστής, αλλά εκφράζει τους εσωφισμένους μύθους. Βέβαια, οι Άγιοι Πατέρες διαμέσου των αιώνων, κυρίως οι πατέρες του 4ου αιώνος, όπως ξέρουν καλά όσοι ασχολούνται με τα κείμενα αυτά και είναι παρόντες, χρησιμοποίησαν μια άλλη ορολογία για να απαντήσουν όμως στους αιρετικούς θεολόγους της εποχής τους. Αλλά η εμπειρική θεωρία ήταν ενιαία. Δεν υφίσταται καμιά διαφορά μεταξύ των προφητών, των Αποστόλων και των Πατέρων ως προς το άκτιστο ρήμα. Αλλά η διαφορά ήταν ως προς το κτιστό ρήμα και νόημα. Αν κάποιος δεν μπορεί να καταλάβει αυτήν την ουσιαστική διαφορά, δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι Ορθόδοξη Θεολογία. Αυτή είναι η Πεντηκοστή μέσα στην ιστορία. Και αυτοί οι θεολόγοι είναι οι άνθρωποι της Πεντηκοστής. Και αν δεν διαθέτουμε αποκαλυπτική εμπειρία, όμως το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ακολουθούμε πιστά την εμπειρία και τη διδασκαλία των θεοπτών Αγίων και να πορευόμαστε κατά τα στον Αγίων Θεοπνεύστους Θεολογίας και το της Εκκλησίας ευσεβές φρόνημα. Η Αγία και Μεγάλη Σύνοδος που θα πραγματοποιηθεί σύμφωνα με τον προγραμματισμό των ανθρώπων την ημέρα της Πεντηκοστής, και εμείς ευχόμαστε στη Σύνοδο αυτή να παρευρίσκονται επίσκοποι οι οποίοι τουλάχιστον, αν δεν έχουν προσωπική εμπειρία, να ακολουθούν τη διδασκαλία των θεωμένων Αγίων. Και όλα αυτά πρέπει να λέγονται, γιατί η Πεντηκοστή είναι το ορόσημο και στην Εκκλησία αλλά και για τη Σύνοδο αυτή. Και δεν μπορεί να αλλοιωθεί το νόημα και η αξία της Πεντηκοστής από άλλα πράγματα τα οποία διαφοροποιούνται από την Πεντηκοστή. Και ξέρουμε πολύ καλά, διαβάζοντας τα κείμενα συγχρόνων θεολόγων, ότι δυστυχώς, εκτός από το ορθόδοξο θεολογικό ρεύμα των θεοπτών Αγίων, οι οποίοι είναι η συνέχεια της Πεντηκοστής διαμέσου των αιώνων, εμφανίστηκαν και άλλα θεολογικά ρεύματα. Και ας ελπίσουμε να μην επικρατήσουν στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο που θα γίνει την ημέρα της Πεντηκοστής μάλιστα. Στην εισήγησή μου στην Ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος τον περασμένο Οκτώβριο, με τίτλο «Η θεολογική κρίση και οι επιπτώσεις της στην καθημερινότητα της εκκλησιαστικής ζωής», αφού εξέθεσα ποια είναι η θεολογία της Ορθοδόξου Εκκλησίας στην αυθεντική έκφρασή της, στη συνέχεια παρουσίασα το πώς αλλοιώθηκε η θεολογία διαμέσου των αιώνων. Και αυτή η αλλοίωση έγινε με τη σχολαστική θεολογία, 10ο μέχρι το 13ο αιώνα και στη συνέχεια, τη βιβλική κριτική των Προτεσταντών βεβαίως και την παλαιότερη ρωσική θεολογία, και έδωσα συγκεκριμένα παραδείγματα της θεολογικής εκτροπής. Επίσης, το συνέδριο που έγινε σε αυτό το χώρο από την Ιερά Μητρόπολη Πειραιώς το 2012, εισηγήθηκε ένα θέμα με τίτλο «Η μεταπατερική θεολογία από εκκλησιαστικής προοπτικής» και παρουσίασα τον πυρήνα της μεταπατερικής θεολογίας και πώς εφαρμόζεται στην σύγχρονη εκκλησιαστική σκέψη. Δεν επιθυμώ βέβαια να επαναλάβω τα ίδια θέματα, αλλά παραπέμπω κάθε ενδιαφερόμενο στις εισηγήσεις αυτές. Εδώ θέλω απλώς να επισημάνω ότι η σχολαστική θεολογία των αρχαίων αιρετικών του 3ου και 4ου αιώνος, η στοχαστική μάλλον, πέρασε στο δυτικό χώρο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και με την πάροδο του χρόνου διαμόρφωσε μια ιδιαίτερη θεολογία που αποκλήθηκε φράνκο-λατινική ή σχολαστική θεολογία. Αυτή η θεολογία στηρίχθηκε κυρίως στις απόψεις του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη, όπως φαίνεται στο έργο του Θωμά του Ακινάτη «Σούμα Θεολόγικα». Έπειτα οι μεταρρυθμιστές απέβαλαν τη σχολαστική θεολογία και ερμήνευσαν και ερμηνεύουν τα βιβλικά κείμενα με μια ιδιαίτερη μέθοδο, όχι κατά τους πατέρες, και εδώ αναφέρομαι στην ερμηνεία που κάνουν οι Προτεστάντες, όχι οι Ορθόδοξοι. Δηλαδή,
ουσιαστικά απέρριψαν τη θεοπτική ερμηνευτική μέθοδο των πατέρων της Εκκλησίας και εφαρμόζουν μεθόδους που χρησιμοποιούνται στο πεδίο της ιστορίας, της συγκριτικής θρησκεολογίας και της φιλοσοφίας. Ερμηνεύουν κείμενα βιβλικά, όπως παραδείγματος χάρη τις προφητείες του Ισαΐα, βάσει του περιβάλλοντος, πώς διαμορφώθηκε δήθεν ο προφήτης Ισαΐας από το περιβάλλον, από την συγκριτική θρησκεολογία και τη φιλοσοφία και όχι μέσα από τον αποκαλυπτικό λόγο. Κατά βάση εξετάζουν το περιβάλλον στο οποίο έζησε κάθε προφήτης, χωρίς να διακρίνουν μεταξύ ακτίστων ρημάτων και κτιστών ρημάτων, νοημάτων και εικονισμάτων. Και στη συνέχεια τα ρεύματα αυτά μαζί με τον γερμανικό ιδεαλισμό εισέρευσαν στη Ρωσία και εκεί τον 19ο αιώνα διαμορφώθηκε μια ιδιαίτερη θεολογία που ονομάστηκε Ρωσική Θεολογία, η οποία προσέλαμβαν πολύ στα υπαρξιακά στοιχεία και τις οποίες κέντρο σήμερα είναι το Ρωσικό Ινστιτούτο του Αγίου της Αγίου στο Παρίσι. Παρατηρώντας λοιπόν όλα αυτά τα ρεύματα, βλέπουμε ότι έχουν εισρεύσει και στο δικό μας χώρο και στις θεολογικές σχολές, αλλά και στην καθημερινή μας γλώσσα. Χρησιμοποιούμε τέτοια θέματα, όπως τουλάχιστον έχω επισημάνει σε πολλά κείμενά μου, το θέμα της οντολογίας του προσώπου και γενικότερα όλα αυτά προέρχονται από δυτικά ρεύματα τα οποία εντελώς απομακρύνονται από την ορθόδοξη παράδοση, γιατί δεν πρόκειται για μια αναφορά της λέξης προσώπου, αλλά πρόκειται για το ότι αυτοί που χρησιμοποιούν συνείδητα αυτή την άποψη συνδέουν τη φύση με την ανάγκη, πράγμα το οποίο ήταν των Αριανών, των Εστοριανών και άλλων αιρετικών, ότι πάν εκ φύσεως είναι εξ ανάγκης, και συνδέουν την θέληση, τη βούληση με το πρόσωπο, πράγμα που αυτό είναι των μονοθελητών, και απομακρύνονται τελείως από την ορθόδοξη παράδοση. Δεν θα πω περισσότερο για το θέμα αυτό, να εισέλθω για στα λίγα λεπτά που έχω στη διάθεσή μου στο δεύτερο σημείο, που είναι η είσδυση της πολιτικής της ενδοορθόδοξες εκκλησιαστικές σχέσεις, που νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν μπορεί κανείς να αγνοεί αυτό το θέμα όταν μελετά τα κείμενα τα οποία πρόκειται να συζητηθούν ή να ψηφιστούν στη σύνοδο αυτή που θα γίνει. Η λέξη πολιτική έχει πολλές έννοιες και σημασίες. Σημαίνει το σύνολο των θεμάτων που έχουν σχέση με τα κοινά και την άσκηση της εξουσίας. Σημαίνει τον τρόπο άσκηση της κρατικής εξουσίας. Σημαίνει τον τρόπο δράσεως ενός προσώπου, ενός ανθρώπου, οργανισμού, σύμφωνα με ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Στην προκειμένη περίπτωση ισχύουν όλα αυτά με μια ειδικότερη σημασία. Δυστυχώς, οι γεωπολιτικοί και οι διάφορες εθνικές πολιτικές σκοπιμότητες εισέρχονται και στις ενδοορθόδοξες εκκλησιαστικές σχέσεις και πολλές φορές καθορίζουν τους διαλόγους και τις αποφάσεις των συνελεύσεων. Είναι γνωστό σε όλους μας ότι οι εθνικισμοί, παρότι ο εθνοφιλετισμός καταδικάστηκε ως αίρεση στη Σύνοδο του 1872 στην Κωνσταντινούπολη, εντούτοις επηρεάζει τις σχέσεις μεταξύ των Ορθοδόξων Εκκλησιών. Αυτό το βλέπουμε σε όσα έρχονται στο φως της δημοσιότητας. Και το ότι από 10 θέματα που κατέληξαν να συζητηθούν στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, τελικά θα συζητηθούν τα 6 από αυτά, και μάλιστα τα κείμενα που καταρτίζονται και αποφάσιστα είναι προϊόντα συμβιβασμών για να ψηφιστούν, δείχνει το μεγάλο πρόβλημα που υφίσταται. Απλώς θα ήθελα να αναφέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για να γίνει κατανοητό αυτό που υποστηρίζω. Πρόκειται για τη συζήτηση που έγινε στη Διορθόδοξη Προπαρασκευαστική Επιτροπή που συνήθηκε στο Σαμπεζί από 9 έως 16 Δεκεμβρίου του έτους 2009. Στην οποία μεταξύ άλλων συζητήθηκε το θέμα της υπογραφής του τόμου του αυτοκεφάλου. Πώς υπογράφεται. Βέβαια, τελικά αυτό το θέμα δεν πρόκειται να συζητηθεί στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, αφού δεν βρέθηκε συμφωνία, αλλά είναι χαρακτηριστικά τα όσα διαδραματίστηκαν στην επιτροπή αυτή, που δείχνει την όρη νοοτροπία που επικρατεί στις ενδοορθόδοξες εκκλησιαστικές σχέσεις, οι οποίες επηρεάζονται από τη σύγχρονη πολιτική των κρατών, πιθανόν και την γεωπολιτική στρατηγική των μεγάλων δυνάμεων. Κατά τη συνεδρίαση εκείνη, ο πρόεδρος της Επιτροπής, Μητροπολίτης Περγάμου Ιωάννης, ως εκπρόσωπος του Οικουμενικού Πατριαρχείου, τόνισε ορθώς ότι το θέμα της υπογραφής του τόμου του αυτοκεφάλου υπό του Οικουμενικού Πατριάρχου είναι βασικό εκκλησιολογικό θέμα,
επί το οποίο δεν δύναται να γίνει καμία υποχώρηση εκ μέρους του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Με τη θέση αυτή, που είναι κατά την άποψη μορφή, συνετάγησαν 6 εκκλησίες, δηλαδή τα Πατριαρχία Κωνσταντινούπολεως, Αλεξανδρίας, Αντιοχίας, Ιεροσολύμων και οι Εκκλησίες Ελλάδος και Αλβανίας. Με τη θέση της Εκκλησίας της Ρωσίας να υπογράφεται ο τόμος από όλους τους προκαθημένους των κατατόπων εκκλησιών ή τουλάχιστον να το υπογράφει και η Εκκλησία Μήτυρ, συνετάγησαν 7 εκκλησίες, ή τη Ρωσίας, Σερβίας, Ρουμανίας για τους δικούς τους λόγους, Βουλγαρίας, Γεωργίας, Πολωνίας και Τσεχίας και Σλοβακίας. Ναι, τελειώνωσε 2 λεπτά μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, θα το τηρήσω. Και υπέρ του είναι η υπογραφή ο τόμος από όλες τις εκκλησίες, ετάχθη η Εκκλησία της Κύπρου. Δηλαδή, η ψηφοφορία ανέδειξε 6 ψήφους υπέρ του Οικουμενικού Πατριαρχείου και 8 ψήφους εναντίον της θέσεώς του. Τελικά το θέμα αυτό δεν τέθηκε στη θεματολογία της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου. Εκείνο που έχει ιδιαίτερη σημασία από αυτή τη διορθόδοξη προπαρασκευαστική επιτροπή είναι οι παρατηρήσεις και τα συμπεράσματα του τότε γραμματέως της Συνοδικής Επιτροπής Διορθοδόξων και Διαχριστιανικών Σχέσεων της Εκκλησίας μας, αειμνής του Πρωτοπρεσβυτέρου Πατρός Στεφάνου Αβραμίδη, που παρευρισκόταν στις συνεδριάσεις, σε έκθεσή του την οποία απέστειλε προς την Ιερά Σύνοδο. Θα σας αναγνώσω μερικά τμήματα της εκθέσεως αυτής, πολύ χαρακτηριστικά για να αντιληφθεί το κλίμα που επικρατεί σε τέτοιες επιτροπές, όχι βέβαια σε όλες. Γράφει ο αείμνηστος πατήρ Στέφανος Αβραμίδης: «Αν κανείς θελήσει να εκτιμήσει και αξιολογήσει τα εν Γενέβη εις την προπαρασκευαστική διάσκεψη από 9 έως 17 Δεκεμβρίου 2009 δια την προετοιμασία της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, θα πρέπει να ομολογήσει ότι ξεκίνησε, συνεχίστηκε και έκλεισε μέσα σε ένα πνεύμα όχι απλώς ψυχρότητος, αλλά κατά κυριολεξία παγερότητος και παγωνιάς. Το 1993, δηλαδή πρώτα 16 ετών, είχε διακοπεί υπό θλιβερά συνθήκες η τότε διάσκεψη χωρίς ελπίδα. Κατά άκρα μακροθυμία, ο Οικουμενικός Πατριάρχης εδέχθη να συνεχιστούν κατά το ήδη παρελθόν έτος 2009. Αλλού γράφει: «Τίποτα στη συνδιάσκεψη αυτή δεν ενθύμιζε πνεύμα Χριστού, αγάπη, εκκλησία, πεντηκοστή. Οι αντιπρόσωποι των εκκλησιών σε βάσμοι ιεράρχες αγωνίζονταν ή παραταξιακά χωρισμένοι σε 2 μπλοκς, των υπερμάχων των προνομίων του Οικουμενικού Πατριαρχείου και των πολεμίων του, ή με αγωνία να ξεπεραστεί αυτό το ψυχοφθόρο και καταληκτικό της έννοιας της Εκκλησίας πνεύμα που έχει εισέλθει στα ανώτατα κλιμάκια της και σιγά σιγά μεταβάλλεται σε ιδεολογική ταυτότητα των τοπικών εκκλησιών. Μάτιν οικούστηκαν κραυγές αγωνίας». Και τελειώνω. Είμαι ακριβώς την ώρα μου. Καταλήγει ο πατήρ Στέφανος: «Όπως αναφέραμε ανωτέρω, διεφάνει ολοκάθαρα ότι υπάρχουν 2 μπλοκ μέσα στις Ορθόδοξες Εκκλησίες. Το μπλοκ υπέρ των δικαίων και προνομιών του Οικουμενικού Πατριαρχείου και το μπλοκ το οποίο θέλει να μειώσει και ή δυνατόν να καταργήσει τα προνόμια του Οικουμενικού Πατριαρχείου, παρά το γεγονός ότι ισχυρίζει το αντίθετο. Η πόλωση σε αυτή δυσκολεύει και θα δυσκολεύσει όχι μόνο την πορεία προς τη σύγκριση της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, αλλά και κάθε άλλη πανορθόδοξη συνεργασία και προσπάθεια. Το γεγονός», καταλήγει, «ότι μεταξύ των εκπροσώπων των Ορθοδόξων Αυτοκεφάλων Εκκλησιών υπήρξαν αρκετοί πρώην υπότροφοι της Εκκλησίας της Ελλάδος, ίσου δεν ωφέλησε τας διεκδικήσεις του Οικουμενικού Πατριαρχείου, ούτε ουδε μίαν φιλελληνική στάση ετήρησαν. Το μόνο που κατάφεραν ήταν να ομιλήσουν εναντίον των θέσεων του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Εκκλησίας της Ελλάδος εις άπτες στα ελληνικά». Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι κάθε Ορθόδοξη Εκκλησία, για να είναι, κάθε Ορθόδοξη Σύνοδος, για να είναι αγία και μεγάλη, πρέπει να ασχολείται με θέματα δογματικά και να συμμετέχουν στη Σύνοδο αυτή θεούμενοι πατέρες. Τουλάχιστον πρέπει να συμμετέχουν όσοι αποδέχονται τη θεολογία και τη μεθοδολογία των δογμάτων και των ευσεβών παραδόσεων και να ακολουθούν τους Αγίους Πατέρες χωρίς να τους παρερμηνεύουν. Διαφορετικά δεν είναι Ορθόδοξη Σύνοδο. Σε ευχαριστώ.
θεολογικότατος και πατερικότατος όπως πάντα ο Άγιος Ναυπάκτης. Και λυπούμε ότι από αυτόν άρχισε η εφαρμογή του μέτρου που ορίστη για την ομαλή πορεία της συνάξεώς μας. Ευχαριστώ Άγιε Ναυπάκτη για την τήρηση του χρόνου. Επίσης θέλω να τον ευχαριστήσω ιδιαίτερως και εκ μέρους όλων μας, διότι μας μίλησε για την θεολογία της Πεντηκοστής και κυρίως ότι διευκρίνησε για μια ακόμη φορά, το έχει γράψει επανειλημμένος, όπως και ο ύμνηστος Παπαγιάννης ο Ρωμανίδης, συμβαδίζουμε με τον Παπαγιάννη, ότι το είναι ως είναι δεν έχει ούτε πολιτική, ούτε κοινωνική, ούτε κοινωνιολογική, οποιαδήποτε άλλη σημασία. Σημαίνει μετοχή στην ίδια άκτη, στη χάρη, δηλαδή στη θεοπτία. Ευχαριστώ ιδιαίτερως, Σεβασμιότατε. Επίσης μας παρουσίασε, μας επεσήμανε τους κινδύνους οι οποίοι συνοδεύουν όλη την πορεία προς τη Μεγάλη Σύνοδο.